Η κυρία λέει ότι την έχετε... Το πίναμε, είπε αυτό εκείνη τη στιγμή, είμαστε στο σκόπ. Εν ώρα υπηρεσίας δεν δικαιολογούνται προσωπικά δεδομένα. Τα προσωπικά δεδομένα είναι σε προσωπικές σας στιγμές. Το Kapu.gr βγήκε online πρώτη φορά στις 17 Νοεμβρίου 2020. Ανήμερα της επετείου του Πολυτεχνείου, μία χρονιά που υπήρχε απαγόρευση κυκλοφορίας. Δηλαδή θυμάμαι να φοβόμαστε να βγούμε στον δρόμο εκείνη την ημέρα. Οπότε έχει και μια συμβολική αξία για εμάς. Το Kapu.gr δημιουργήθηκε αρχικά σαν μια σελίδα στα social media και είχε ένα πολύ απλό σκοπό. Να συγκεντρώσει σε ένα μέρος όλα τα περιστατικά αστυνομικής βίας που βγαίνανε εκείνη την περίοδο στην δημοσιότητα, τα οποία ήταν και πάρα πολλά. Είναι πολύ στον πυρήνα μας η έννοια του αρχείου και της αρχαιοθέτησης και της συλλογικής μνήμης. Δεν προσπαθούμε να εισέλθουμε σε διάλογο με τις αρχές. Δεν προσπαθούμε να διορθώσουμε την αστυνομία. Αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε ένα αρχείο από την κοινωνία για την κοινωνία, όπου καταγράφει ποια είναι η εμπειρία μας στην αλληλεπίδραση με το κράτος, στην αλληλεπίδραση με την αστυνομία. Και μετά υπάρχει και ο So, you are in the Film the Police workshop, a workshop with... Όσον αφορά την κινηματογράφηση, την καταγραφή των πράξεων της αστυνομίας την ώρα που βρίσκονται στην επίσημή τους δράση σαν αστυνομικοί, η νομική έρευνα την οποία έχουμε κάνει και η οποία περιλαμβάνεται στον οδηγό καταδεικνύει ότι αυτό καταρχάς είναι νόμιμο εφόσον αυτός που κάνει την καταγραφή έχει ένομο και δημόσιο συμφέρον. Οποιοσδήποτε, με άλλα λόγια, μπορεί να καταγράψει αστυνομικούς την ώρα που επιτελούν δημόσιο έργο, όπως είναι ας πούμε η καταστολή, όταν είναι έλεγχος πολιτών ή οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα κάνει ένας αστυνομικός στο πλαίσιο των καθηκόντων του. Οπότε η προτροπή την οποία δίνουμε προς το κοινό να κάνει αυτό το πράγμα είναι καθόλου μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας. Now, when it comes to shooting a photo or a video, even in public space, legally this is a process of personal data of some sort. Okay? So there are a lot of different layers of legislation on the planet. Έχουμε ένομο και δημόσιο συμφέρον να καταγράφουμε. Το γεγονός ότι ο κάθε πολίτης έχει δικαίωμα να καταγράψει μέσω βίντεο την αστυνομική βία αυθαιρεσία επειδή αυτό ενέχει δημόσιο και ένομο συμφέρον, δεν σημαίνει ότι ο πολίτης δεν μπορεί να βρει τον πελάτο. Οπότε αυτό που λέμε είναι ότι δυστυχώς κανείς δεν μπορεί να εγγυηθεί ότι ενώ εσύ μπορεί να καταγράφεις αστυνομική βία αυθαιρεσία, την επόμενη στιγμή μπορεί και να την υποστείς κιόλας. Και εκεί είναι που πάλι μπαίνει λίγο η συζήτηση για το τι είναι νομιμότητα, γιατί εμείς προτείνουμε κάτι νόμιμο, αλλά στην πράξη βλέπουμε ότι η αστυνομία το μεταχειρίζεται σαν κάτι παράνομο. Πολύ συχνά βλέπουμε να λένε αυτά είναι προσωπικά δεδομένα. Ενώ η νομοθεσία για τα προσωπικά δεδομένα δεν εμπίπτει εκείνη τη στιγμή για έναν αστυνομικό που είναι εν ώρα καθήκοντος. Να ξέρετε, λέτε για τα προσωπικά δεδομένα, εν ώρα υπηρεσίας δεν δικαιολογούνται προσωπικά δεδομένα. Έχουμε μια ιδιαίτερη σελίδα στην οποία μπορεί κάποιος να υποβάλει υλικό καταγραφής. Όταν δεχόμαστε τα βίντεο, καταρχάς το πρώτο βήμα το οποίο λαμβάνουμε είναι να επιβεβαιώσουμε ότι το βίντεο το οποίο βλέπουμε ή οι φωτογραφίες τις οποίες βλέπουμε όντως δείχνουν αυτό το οποίο λένε ότι δείχνουν. Στη συνέχεια το αποθηκεύουμε σε ασφαλή μέρη με κρυπτογραφημένους σκληρούς δίσκους, ώστε να μην είναι δυνατόν κάποιος να το βγάλει αυτό το υλικό και το κρατάμε στην πρωτόλια του μορφή, έτσι όπως προσβλήθηκε, μαζί με ό,τι με τα δεδομένα περιέχονται. Εάν κρίνουμε ότι αυτό το υλικό είναι προς το δημόσιο συμφέρον το να εμφανιστεί, ότι δηλαδή όντως αποτελεί αρχειακό υλικό το οποίο πρέπει να είναι δημόσιο, τότε προχωράμε σε περαιτέρω επεξεργασία του, η οποία έχει να κάνει κυρίως με την προστασία των προσώπων που εμφανίζονται σε αυτό.
Film The Police απευθύνεται σε οποιοδήποτε άτομο έχει ένα smartphone στην κατοχή του και επιθυμεί να συμβάλλει στην πρόταση για ένα κοινωνικό έλεγχο της αστυνομίας. Εμείς διατηρούμε και μια μεγαλύτερη βάση δεδομένων, η οποία είναι αδημοσίευτη προς το παρόν, της οποίας η πληροφορία δεν προέρχεται μόνο από τα βίντεο που λαμβάνουμε, προέρχεται και από δική μας έρευνα, από monitoring ειδησιογραφικών, από social media. Εκεί πέρα τα περιστατικά που έχουν καταγραφεί έχουν μια πολύ ευρία γκάμα και δεν έχουν να κάνουν μόνο με καταστολή κινητοποιήσεων. Μπορεί να περιλαμβάνουν περιστατικά ρατσιστικής βίας στην καθημερινότητα, σεξιστική βία, έμφυλη βία. Μπορεί να περιλαμβάνουν περιστατικά διαφθοράς. Εκεί πέρα ανοίγει πολύ η ομπρέλα. Η βία είναι αδιάκριτη. Δεν υπάρχει κάποια ομάδα η οποία να στοχοποιείται. Στον δρόμο όλοι θα φάνε ξύλο, αδιακρίτως και χωρίς αφορμή ή οτιδήποτε, αρκεί που είναι εκεί πέρα. Και αυτό από μόνο του είναι μια παρατήρηση στην οποία αξίζει να σταθούμε. Ότι η καταστολή δεν στοχεύει συγκεκριμένα μπλοκ, ανεξαρτήτως του ποιος είσαι, εάν την ώρα που γίνεται η καταστολή βρεθεί στο λάθος σημείο, θα υποστείς βία. Και είναι σημαντικό αυτό να αναδειχθεί από το αρχαίο κίνημα, από τους σκοπούς τους οποίους έχουμε. Η αστυνομία υποτίθεται ότι εγγυάται την τάξη. Τελικά όμως αυτό που το βλέπουμε, και ποσοτικά δηλαδή πλέον, δημιουργεί την αταξία και μετά είναι εκεί για να τη διαχειριστεί με όποιον τρόπο. Αυτό βλέπουμε εμείς και αυτό λέει και η εμπειρία, δηλαδή οποιοδήποτε ατόμου έχει βρεθεί έστω και μία φορά στον δρόμο. Το περιστατικό που εγώ θυμάμαι πάρα πολύ έντονα γιατί το έζησα από την ώρα 0 που λέμε ήταν το περιστατικό της δολοφονίας του Κώστα Φραγκούλη στη Θεσσαλονίκη. Εντάξει, ήταν συγκλονιστική εμπειρία. Είναι και από τα περιστατικά που θα μείνουν στην ιστορία, δεν θα ξεχάσουν. Δηλαδή αυτό το για 20 ευρώ βενζίνη, που είναι αλήθεια, δηλαδή πιο αλήθεια δεν γίνεται, είναι μια πολύ απλή περιγραφή για το τι αξία έχουν οι ζωές Ρωμά στην Ελλάδα. Εγώ θέλω να σταθώ λιγάκι στην παγκοσμιοποίηση όχι μόνο των μεθόδων και τακτικών που ακολουθούν σαν σώματα, αλλά και στην παγκοσμιοποίηση της φιλοσοφίας την οποία οι διάφορες αστυνομικές δυνάμεις στις χώρες τείνουν να συγκλίνουν. Και το πιο χαρακτηριστικό για εμένα είναι η χρήση συμβόλων από την ελληνική αστυνομία, οι οποία είναι κατευθείαν εισαγόμενες από τις ΗΠΑ και τα οποία οι Έλληνες αστυνομικοί κάνουν χρήση με πλήρη ατιμωρησία, χωρίς να υπάρχει κανένας έλεγχος. Αυτό υποδεικνύει όχι μόνο την παγκοσμιοποίηση των τεχνικών, αλλά και ένα σαν παγκόσμιο αστυνομικό κράτος, το οποίο μοιράζεται όλη αυτή τη φιλοσοφία και έχει ως σκοπό την προώθηση των στόχων του κράτους. When we're dealing with things like gang policing, you know, how do we deal with trying to make campaigns that challenge the prison system, whatever it may be, we have to look at what's happening in other places. Στα τέλη του 2022 ξεκινήσαμε να γυρνάμε και ένα ντοκιμαντέρ με τίτλο «Γίνεται πόλεμος εκεί έξω, there is a war going on outside», στο οποίο επιλέξαμε να συνδέσουμε 3 ρατσιστικές δολοφονίες της αστυνομίας σε 3 μητροπόλεις ευρωπαϊκές, την Αθήνα, το Παρίσι και το Λονδίνο. Να ακολουθήσουμε τις ιστορίες 3 νεαρών ανδρών, του Νίκου Σαμπάνη, του Κρίς Κάμπα στο Λονδίνο και του Ιμπραχήμ Αμπά στο Παρίσι και να δούμε πώς μπορούμε να παραλληλήσουμε αυτές τις ιστορίες, τι κοινά έχουν,
να δούμε πώς αγωνίζονται οι κοινότητες στη Γαλλία, στην Ελλάδα, στην Αγγλία. You came out for George Floyd. What about the people killed by this police force in this city, in this country? What about us? Η όλη διαδικασία του ντοκιμαντέρ ήταν για μας μια διαδικασία αναζήτησης και έμπνευσης, δηλαδή ταξιδέψαμε στο Παρίσι, ταξιδέψαμε στο Λονδίνο, επιλέξαμε αυτές τις δύο πόλεις ως τα κέντρα δύο αυτοκρατοριών, του Ηνωμένου Βασιλείου και της Γαλλίας. Αυτό έγινε με τη λογική ότι η αστυνομία, η γενεαλογία της, οδηγεί στην απεικιοκρατία. Με την πάροδο του ντοκιμαντέρ και όλης αυτής της διαδικασίας, αρχίσαμε να βλέπουμε και τον ελλαδικό χώρο με διαφορετικό μάτι και συνειδητοποίησαμε ότι μπορεί να μην αποτελεί το ελληνικό κράτος μια παραδοσιακή απεικιοκρατική δύναμη σαν το Ηνωμένο Βασίλειο και τη Γαλλία, αλλά έχει μάθει από τις παραδοσιακές απεικιοκρατικές δυνάμεις και όπως και με τις παλιές απικίες, έτσι και εδώ στη χώρα μας ισχύει το εξής, ότι οι αστυνομικές τακτικές και τεχνολογίες αστυνόμευσης που θα εφαρμοστούν πρώτα στα πιο αδύναμα σώματα θα γυρίσουν σαν μπούμεραγκ μετά και θα γίνουν ο γενικός κανόνας για όλους. Εάν όντως υπήρχε αυξημένη εγκληματικότητα, η απάντηση δεν είναι καταστολή. Η απάντηση είναι να διορθωθούν τα υποκείμενα αίτια τα οποία έχουν ως αποτέλεσμα την αυξημένη εγκληματικότητα. Και βέβαια νομίζω ότι όλοι μπορούμε να κρίνουμε μόνοι μας το κατά πόσο υπάρχει αυτή η αντιμετώπιση των θεμελιωδών αιτιών που θα οδηγούσαν σε κάτι τέτοιο. Τέλος, υπάρχει πολύ μεγάλη απόσταση μεταξύ του τι ο κόσμος θεωρεί ότι υπάρχει σαν πρόβλημα εγκληματικότητας και το τι πραγματικά υπάρχει. Γιατί αυτή η απόσταση είναι αυτό το οποίο επιτρέπει την καλλιέργεια του αισθήματος ότι υπάρχει ένα πρόβλημα προκειμένου να μπορούν να χρησιμοποιηθούν αυξημένοι κατασταλτικοί μηχανισμοί τα οποία φυσικά θα έχουν ως αποτέλεσμα όλα αυτά τα οποία βλέπουμε και όλα αυτά τα οποία περιέχονται μέσα στο αρχείο μας. Τα οποία φυσικά η καταστολή μιας διαδήλωσης δεν έχει ως σκοπό την μείωση της εγκληματικότητας. Έχει ως σκοπό την καταστολή της διαδήλωσης. Όπως στα εξωτερικά των αυτοκρατοριών, ο πόλεμος είναι η τελευταία λύση για την επιβίωση, αντίστοιχα ο καθρέφτης αυτού στα εσωτερικά είναι ο θεσμός της αστυνομίας και γι' αυτό και αυτά τα δύο συνδέονται τόσο πολύ. Πρέπει να συνδέσουμε τον πόλεμο στο εξωτερικό με τον πόλεμο στο εσωτερικό.